Τώρα, από εκεί κάτω, γιατί βλέπουμε προς τα κάτω αρκετά, πολύ κάτω από εδώ, πολύ πιο κάτω, είναι τα πριόνια. Το θέμα είναι ότι εμείς βλέπουμε τώρα, ανεβαίνει κανείς από πολύ πιο κάτω, επαναλαμβάνω, έτσι, και φτάνει εκεί που είναι ο Ζολότας, τον οποίο Ζολότα τώρα όμως εμείς τον βλέπουμε από αυτού του Κάκαλο. Να σκεφτείτε λοιπόν ότι από το Ζολότα εκείνο δεν πήραμε το μονοπάτι που φαίνεται λίγο δεξιά και να ανηφορίζει από το Ζολότα και μετά Χονδρομεσοράχη, εκεί είναι το μονοπάτι για να ανεβούμε εδώ στον Κάκαλο, παρά μόνο πήραμε το κοφτό μονοπάτι, το οποίο πάει, ανεβαίνει λίγο πάνω από το Ζολότα και μετά έρχεται εδώ μπροστά και είναι πολύ επικίνδυνο σε κάποια σημεία για ένα πολύ απλό ρεβατάκο. Για να δείτε, καταλάβετε τι λέω, εκεί πέρα είναι εδώ που φαίνεται αυτή η γραμμή, είναι αρκετά επικίνδυνο, είναι πολύ απότομα εδώ τα βουνά. Και τέλος πάντων εμείς τραβάμε εδώ τώρα από το μονοπάτι αυτό, φτιάχνεις εδώ, φτάνεις εδώ που είναι το οροπέδιο των Μουσών, που είναι εκεί πέρα ο Κάκαλος και παραπίσω αριστερά ο Αποστολίδης, έτσι. Και το οροπέδιο, εδώ είναι το τουαλέτα του Κάκαλο. Εν τω μεταξύ εκεί είναι ο Γιώργος της Έρης, ο Παπαδής, και μετά βλέπουμε εδώ πέρα το μονοπατάκι που θα πάρουμε για την επιστροφή, το οποίο πάει δηλαδή από το οροπέδιο των Μουσών γύρω από τη Γούρνα, έτσι, στεφάνι, κάτω από το στεφάνι, δίπλα εκεί κάτω από το μύτη, κατά λιγόμενα ζωνάρια, και κατεβαίνει πάλι τη Χονδρομεσοράχη για να φτάσει στο Ζολότα, και από εκεί θα πρέπει να κάνουμε όλο τον δρόμο κάτω, πίσω κάτω από το Ζολότα. Άστα να πάμε. Είναι 1:25.